Είμαστε και εμείς χριστιανοί Ορθόδοξοι, πιστεύουμε στον ίδιο Θεό, άσχετα που εμείς εδώ δίπλα έχουμε και τους 12 Θεούς του Ολύμπου. Είμαστε κοντά στον Όλυμπο και είναι το τελευταίο, υπήρξε εδώ η περιοχή, το τελευταίο προπύργιο της θρησκείας των 12 Θεών. Εδώ η περιοχή ήταν η τελευταία που καύτηκε, γιατί πίστευα στο Δωδεκάθειο, και επειδή ήταν ο Όλυμπος κοντά και τον βλέπαν οι κάτοικοι, ήταν οι τελευταίοι που πήγαμε, η περιοχή που μεταφέρθηκε, αλλαξοπίστησε και πήγε στην χριστιανική θρησκεία. Antički stanovnici oblasti Pijerija prihvatili su novu veru, ali iz strahopoštovanja nisu mogli u potpunosti da preseku vezu sa starom religijom. Ta povezanost odrazila se na mnoge ritualne navike, ali i na stil gradnje hrišćanskih bogomolja u Pijeriji. Veliki broj takvih prvobitno sagrađenih crkvi srušen je, a na njihovim ruševinama nicale su nove. Delovi antičkih hramova ugrađivani su u zidove i podove obnovljenih crkava i često se na njima mogu vidjeti natpisi. Smatralo se da se na taj način održava veza sa starim bogovima. Crkva Uspenja Presvete Bogorodice u Kontariotisi primjer je retkog stila gradnje s početka 11. veka. Specifičnost crkve predstavljaju stubovi koji su doneti iz svetilišta u kome su poštovani olimpski bogovi. Οι οικείονες, από ό,τι βλέπετε, οι οποίοι είναι μεταφερμένοι από το Δίον, θα δείτε ότι το ένα κυανόκρανο είναι διαφορετικό από το άλλο. Αυτό δείχνει ότι τα υλικά είναι φερτά και είναι προκατασκευασμένα. Δηλαδή, ένας οικείονας βρέθηκε στο Δίον διαφορετικός από τον άλλον και βέβαια δεν έχει, από ό,τι βλέπετε, και θρησκευτικό χαρακτήρα επάνω. Δεν έχει χριστιανικό χαρακτήρα. Έχει βέβαια θρησκευτικό της αρχαίας ελληνικής θρησκείας του Δωδεκάθιου, αλλά δεν έχει όμως χριστιανικό χαρακτήρα. Πάντως είναι μια εκκλησία η οποία δεν βρίσκεται, είναι σπάνια και θα έλεγα ότι είναι και καλοσυντηρημένη. Οι τοιχογραφίες είναι οι παλές, οι αυτούσιες που είχε. U periodu kada su Turci uništavali pravoslavne crkve kako bi oslabili veru pokorenog naroda, meštani Kontariotise uspeli su da sačuvaju veći deo važnih relikvija i ikona iz crkve. Freske na zidovima sačuvane su zahvaljujući domišljatosti meštana. Εδώ θα δείτε και όλες αυτές οι εικονογραφίες είναι οι πραγματικές, οι οποίες σώθηκαν επειδή οι κάτοικοι ασβεστώσανε και τα επικαλύψαν και έγινε προσεκτική αποκάλυψη και σώζεται αυτό που βλέπετε να σώζεται. Αυτό εδώ είναι το εικονοστάσι, το οποίο είναι το αυτούσιο, αυτό που ήταν φτιαγμένο από την αρχή της Εκκλησίας, αλλά οι εικόνες δεν υπάρχουν, διότι λείπουν οι εικόνες, διότι φυλάσσονται σε ασφαλές σημείο για τους ευνόητους λόγους να μην κλαπούν. Και όλο το τέμπλο όμως αυτό που βλέπετε μπροστά σας είναι πραγματικά το αυτούσιο και το γνήσιο. Δεν αλλάχθηκε από αυτό τίποτα και έγινε η συντήρηση γίνεται με μεγάλη προσοχή από την ένατη βυζαντινή αρχαιολογία και είναι ένας ναός που τον προσέχουμε σαν κόρη οφθαλμού, διότι είναι πάρα πολύ σπάνιος. Crkva Uspenja Presvete Bogorodice u Kontariotisi jedan je od najstarijih vizantijskih spomenika Pijerije. U narodu je zovu i Zodohupigis, a taj naziv vezan je za drugu značajnu karakteristiku ove crkve. Zodohupigis είναι οι εκκλησίες οι οποίες έχουν μέσα στο χώρο τους, έχουν πηγή, έχουν πηγάδι δηλαδή. Εδώ λέγεται η παράδοση ότι όταν οι Τούρκοι κατέλαβαν εδώ την περιοχή, δεν επιτρέπαν τους χριστιανούς να έρθουν να πάρουν νερό, γιατί με το πρόσχημα του νερού ερχόταν εδώ και προσευχόταν κιόλας.
Και επειδή τους απαγόρευαν ή τους παρακολουθούσαν όταν ερχόταν στην εκκλησία για νερό, έσκαψαν ένα μεγάλο χαντάκι τη νύχτα και πήραν το νερό με αγωγό της εποχής, με μικρούς πύληνους αγωγούς που υπήρχαν τότε και το μετέφεραν περίπου 200 μέτρα από εδώ, πιο katu. Kopanje kanala do crkve nije bilo ni malo lako, jer se prolazilo kroz izuzetno tvrd sloj zemlje i kamena, a kopalo se samo noću. Izazov je bio veliki, pa je i upornost bila jača. Na mestu do kog je dovedena voda sa izvora u crkvi podignuta je mala kapela. Narod je tokom skoro 5 vekova okupacije pružao otpor Turcima na razne načine. Primjera o njihovoj domišljatosti je mnogo, a dešavalo se naravno i da mudrost okupatora pobedi. Πίσω μας βλέπουμε ένα βράχο. Αυτή είναι η Πέτρα. Εκεί πάνω βρισκόταν ένα χωριό βυζαντινό της Πέτρας. Την εποχή ακριβώς που γινόταν η μάχη του Κωσυφοπεδίου, που εσείς οι Σέρβοι την ξέρετε πολύ καλά, ακριβώς εκείνη την πενταετία η Πέτρα πολιορκήθηκε από τους Οθωμανούς για πολλούς μήνες. Η Πέτρα είναι σπουδαίο όχυρο, από την νοτιοανατολική πλευρά έχει και ένα τείχος. Το έδαφος είναι πολύ δύσκολο και δεν μπορεί κάποιος να το προσπελάσει, να το προσεγγίσει. Οι Τούρκοι δεν τα κατάφεραν. Απέναντι εκεί που βγαίνουμε ένας δρόμος, εκεί ακριβώς είχαν στήσει οι Τούρκοι τα κανόνια τους. Οι Πετριώτες όμως άντεχαν την πολιορκία. Τους είχαν κόψει και το νερό, γιατί υπάρχει ένας αγωγός εδώ πάνω στο δρόμο που πάει στην Πέτρα. Εκείνο τον κόψαν οι Τούρκοι. Αλλά παρόλο που δεν είχαν νερό, εκείνοι άντεχαν. Το μυστικό ήταν ένα τούνελ. Οι Πετριώτες είχαν ανοίξει ένα τούνελ και κατέβαινε κάτω στο ποτάμι. Οπότε από εκεί έπαιρναν νερό και άντεχε το φρούριο. Μετά από πολύ καιρό πολιορκίας, οι Τούρκοι ήταν σε αδιέξοδο. Κάποια μέρα όμως, μία γριά που κατέβηκε να πάρει νερό από το ποτάμι, την ακολούθησε μία γάτα. Και όταν επέστρεψε η γριά στο κάστρο, η γάτα παρέμεινε στο ποτάμι και κυνηγούσε ψάρια. Την είδαν οι Τούρκοι και τότε πλέον την ακολούθησαν και μπήκαν έτσι στο κάστρο. Grčki narod ispoljio je neverovatnu hrabrost u otporu okupatoru. Brojni su primjeri samoubilačkih akcija ponositog naroda radi očuvanja časti. Η αρχόντισσα του κάστρου, που εγώ μεγάλωσα με αυτό το παραμύθι από τη γιαγιά μου, η Βασιλοπούλα τη λέγαμε, η ωραία Ρόιδο, η αρχόντισσα του κάστρου όταν πλέον μπήκαν οι Τούρκοι, για να μην παραδοθεί στους Τούρκους, είχε και ένα μωρό νήπιο, το πετάει από το βράχο και πηδάει και αυτή. Turski osvajači se nisu zaustavljali samo na osvajanju. Od turske ruke stradala su čitava sela i veliki broj manastira. Μετά το 1375 είναι η εποχή που έγινε η μάχη του Κωσυφοπεδίου. Κατεστράφη η περιοχή εδώ, τα δίπλα χωριά, η Πέτρα και όλα αυτά τα χωριά. Και φυσικά η Μονή έπαθε και αυτή μεγάλες ζημιές. Αλλά στην πορεία όμως ξανά αναστηλώθηκε
και έπαιξε μετά επί τουρκοκρατίας για 550 χρόνια ένα σπουδαίο ρόλο στον αγώνα των Ελλήνων εναντίον των Τούρκων. Επειδή ο Όλυμπος είναι πολύ κοντά και επειδή η θάλασσα είναι επίσης πολύ κοντά, η Μονή ήταν ένα από τα μοναστήρια ενός δικτύου μοναστηριών, τα οποία λειτουργούσαν σαν βάσεις εκπαίδευσης και λειτουργούσαν για την τροφοδοσία των κλεφτών και αρματολών που ήταν αντάρτες στον Όλυμπο. Γι' αυτό το λόγο οι Τούρκοι βέβαια πάντα τα είχαν αυτά υπόψη και τελικά το 1805 με 1813 έστειλε ο Αλή Πασάς ο ίδιος τον γιο του, τον Βελί Πασά, και κατέστρεψε πάλι τη Μονή και τα γύρω χωριά. Manastir Uspenja Presvete Bogorodice Petras imao je veoma važnu stratešku ulogu zbog položaja sa kojeg se može osmatrati cela oblast. Iz manastira se pruža pogled na put koji je spajao antičku Makedoniju sa Teselijom. Vizantijski vladari formirali su u njemu eparhiju koja je po važnosti zauzimala 4. mesto u Vizantijskom carstvu. Βρισκόμαστε στον Ιερό Ναό των Εισοδείων της Θεοτόκου, στην Ιερά Μονή Πέτρας Ολύμπου. Είναι μία μικρή εκκλησία που κτίστηκε το 1153. Πρόκειται για τα απομεινάρια μιας ιστορικής μονής, της Ιεράς Μονής Πέτρας Ολύμπου, που έπαιξε πολύ σπουδαίο ρόλο για 1300 χρόνια και ίσως και παραπάνω. Λόγω της μεγάλης σημασίας της περιοχής, οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες, όπως ο Λέων ο Σοφός, ο Ανδρώνικος ο Δεύτερος και πολλοί άλλοι, παλαιολόγοι και οι κατακουζινοί, ενδιαφερόντουσαν άμεσα για την περιοχή. Έτσι ίδρυσαν αυτήν την Ιερά Μονή, η οποία ήταν μια πολύ πλούσια μονή και έπαιζε πολύ μεγάλο ρόλο στην περιοχή και από στρατιωτικής άποψης και φυσικά από θρησκευτικής. Kada je Veli Paša u znak odmazde porušio manastire u celoj regiji, među njima je bio i manastir Bogorodice Petras. Preživela je samo manastirska crkva. Kažu da je Veli Paša ostavljao manastirske crkve kako bi umanjio gnev stanovništva. U njoj se danas čuvaju značajne relikvije kao što je ikona Bogorodice iz 15. veka, srebrni pokrov iz 1815. godine i ikonostas s početka 18. veka. Jedan od najstarijih predmeta je kamena ikona za koju se tvrdi da potiče iz ranog vizantijskog manastira koji se tu nalazio. Ove relikvije su prvi put prikazane javnosti 2011. godine. Iako je manastir srušen, prostor manastira biva uporište grčkih ustanika koji 1878. godine sa ovog mesta započinju revoluciju. 1912. godine oblast Pijerije oslobođena je od Turaka i ponovo je u grčkoj vlasti. Duhovni centri, svetilišta, hramovi, a kasnije crkve i manastiri oduvek su građeni na mestima posebne energetske moći koja donose duševni mir. Položaj manastira Bogorodice Petras odlikovao se i povoljnom klimom koja je pogodovala plućnim bolesnicima. To su bili razlozi što se posed manastira od 1936. godine koristio kao rehabilitacioni centar sve do 1964. godine. Είχαν φτάσει μέχρι 482 συνανθρώπους από όλη την Ελλάδα ως ένοικοι χρήστες υγείας. Μετά το 1964 μέχρι και το 1984 ονομάστηκε θεραπευτήριο
ψυχικών παθήσεων Ιεράς Μονής Πέτρας Ολύμπου. Το 1984 μέχρι και το 2004 ονομάστηκε Ψυχιατρικό Νοσοκομείο Πέτρας Ολύμπου. Έκλεισε το 2004 με ευρωπαϊκή οδηγία. Ήδη όλα αυτά τα χρόνια ο εδώ χώρος χρησιμοποιήθηκε κατά τον καλύτερο τρόπο. Είναι πολύ σημαντικό το σημείο επιλογής που επιλέχθηκε ως κτίριο λόγω κλίματος. Οποιοσδήποτε ήταν γεύση ασθενής ερχόταν στην εδώ περιοχή για να βρει την υγειά του. Ο συνδυασμός του κλίματος μαζί με την περιοχή, μαζί με την εκκλησία βοηθούσε απεριόριστα στην ψυχική ηρεμία των ανθρώπων. Blizina Olimpa kao drevnog religijskog centra privlačila je posvećenike hrišćanstva koji su težili strogom asketizmu i birali usamljena mesta za uzvisivanje. Mnoga nepristupačna mesta postala su mesta izazova za izgradnju isposničkih ćelija, a kasnije i crkava. U samom centru Olimpa, u okrugu Vrodu, nalazi se hrišćanski spomenik crkva Svete Trojice. Prema analizama sačuvanih ikonopisa, crkva je sagrađena u periodu između 14. i 15. veka. Ono što je čini posebnom je položaj na steni na visini od 420 metara. Λέγεται ότι κτίστηκε από ένα μοναχό, ο οποίος ήρθε και καταστάθηκε εδώ σε κάποια σπηλιά αρχικά και πάνω ακριβώς από τη σπηλιά σε ένα βράχο άρχισε να κτίζει μια μικρή εκκλησία, η οποία βέβαια στην πορεία έγινε μεγαλύτερη, ήρθαν και άλλοι μοναχοί στην πορεία, έγιναν περισσότεροι. Στην πορεία βέβαια εγκαταλείφθηκε και λειτουργούσε ως ένα ξοκλήσι θα έλεγα, το οποίο χρησιμοποιούσαν και φρόντιζαν εδώ οι κάτοικοι της περιοχής εδώ της παλιάς Βροντούς, όπου στην πορεία βέβαια κάηκε μια-δυο φορές, ξανακτίστηκε για να πάρει την μορφή που έχει σήμερα. Σήμερα ακόμα κρατάει την ιστορία και την έγκλη, λατρεύεται από τους Ορθόδοξους εδώ χριστιανούς και βέβαια γίνονται εδώ σε αυτό το χώρο και ακόμα και γάμοι και βαφτίσεις, ιδιαίτερα από εκείνους που λατρεύουν και τη φύση αλλά και την ιστορία αυτού του μοναστηριού. Crkva je obnovljena 1761. godine, o čemu svedoči i natpis. Sačuvane su dve ikone iz 17. veka, a postoje naznake da se ispod slojeva na zidovima kriju freske iz starijih perioda. Υπάρχουν πολλά ευρήματα τα οποία είναι κάτω από τους σοφάδες, κάτω από τις βογιές. Για να βγουν αυτά θέλει βέβαια την φροντίδα της αρμόδιας υπηρεσίας της αρχαιολογίας, της βυζαντινής φορείας, αλλά και των ανθρώπων εδώ της αυτοδιοίκησης, γιατί πράγματι αυτό το μοναστήρι κουβαλά μια μακρά ιστορία που αξίζει να υπάρχει και να μνημονεύεται και να υπάρχει από αιώνα σε αιώνα, γιατί όπως είπα και πιο μπροστά, συνδέεται με την τοπική ιστορία και με τη ζωή αυτών εδώ των κατοίκων. Oblast Pijerija, njene crkve i manastiri čvrsta su potpora posvećenog naroda. Tokom okupacije naroda Balkana od strane Turaka, pravoslavna crkva odigrala je važnu ulogu ne samo u očuvanju hrišćanske vere, već i nacionalnog identiteta pokorenog naroda. Ειδικά για την Ελλάδα μπορώ να πω ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία κατά τα 500 χρόνια της τουρκικής σκλαβιάς εδώ στη Βόρειο Ελλάδα, από το 1453 μέχρι το 1912 που έγινε η απελευθέρωση, 100 χρόνια πριν δηλαδή μόλις από σήμερα, βοήθησε τους ανθρώπους να παραμείνουν πιστοί στην Ορθόδοξη πίστη, αλλά επίσης να κρατήσουν και την ελληνική γλώσσα
και την ελληνική παράδοση. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο μόνος χώρος στον οποίο τα Ελληνόπουλα άκουγαν και μιλούσαν την ελληνική γλώσσα ήταν πρώτον η οικογένεια και δεύτερον η εκκλησία. Και τα μοναδικά βιβλία τα οποία είχαν να διαβάσουν τη γλώσσα των προγόνων τους, τη γλώσσα των αρχαίων Ελλήνων συγγραφέων και των αρχαίων Ελλήνων τραγικών ποιητών, ήταν τα λειτουργικά βιβλία, το Ευαγγέλιο, το Ψαλτήριο, τα Μηνέα, τα λειτουργικά βιβλία τα οποία χρησιμοποιούσαν στην Εκκλησία και τα οποία ήταν, όπως είπα, τα μοναδικά βιβλία της εποχής εκείνης. Priče o stradanju i ponovnom uzdizanju pravoslavnih manastira nisu samo priče o religijskim spomenicima. To su priče o životima lokalnih ljudi za koje je vera bila vrednija od života.